28 Ιουνίου, ημερολόγιο καταστρώματος. Μετά από μια ήσυχη νύχτα, ανοίγω τα μάτια. Απολαμβάνω ελεύθερη φύση και ησυχία μετά από δύσκολες μέρες σε κολλασμένους αυτοκινητόδρομους. Ο στενός δρόμος χώνεται σε βαθύ σκιά δάση, ανεβοκατεβαίνει βουνά περνώντας ποτάμια, λίμνες, βρύσες. Συναντώ χωριουδάκια ξεχασμένα στο χρόνο με φιλικούς ανθρώπους. Περίεργες κατασκευές, χωρίς προφανή χρηστική αξία, ορθώνονται στη μέση του πουθενά. Μόνη εξήγηση, ο μνημειακός αναθηματικός χαρακτήρας. Πρώτη μου φορά βλέπω κάτι που θυμίζει τις αρχαίες Ερμές στήλες. Το απόβροχο είναι ιδανικό για να απολαύσω τις πλούσιες ευωδιές της βρεγμένης γης. Τα κτήματα με τις φουντουκές έχουν αφράτο γρασίδι, ιδανικό για να φιλοξενήσει τη σκηνή μου. 29 Ιουνίου, ημερολόγιο καταστρώματος. Ο δρόμος ανεβοκατεβαίνει σε καταπράσινους λόφους και χωριά. Πουλερικά πετάγονται μπροστά από τη ρόδα μου. Οι άνθρωποι ξεκινούν νωρίς τη μέρα τους στις αγροτικές δουλειές. Ο τόπος σφίζει από ζωή. Στον δυτικό πόντο τα ελληνικά ονόματα συχνά κατέληγαν σε Όγλου. Με ένα διαφορετικό καπρίτσιο της ιστορίας, ο φούρναρης του Καρασού θα μπορούσε σήμερα να ονομάζεται Αλεξανδρίδης. Την Ακτζά-Κοντζά, την παραθαλάσσια πόλη του Ευξήνου, τη διάβασα ως Διόσπολης και ως Δία, ως Διάπολης δεν την έχω βρει. Ένας επιχειρηματίας που πουλά διαμερίσματα μπορεί να διαιωνίζει κάτι από την ιστορία της αρχαίας διαπόλεως. Με καλούν για τσάι και φαγητό, με σταματούν στο δρόμο και μου δίνουν φαγόσιμα. 30 Ιουνίου, ημερολόγιο καταστρώματος. Το Ερεγλί βρίσκεται στη θέση όπου υπήρχε η Ηράκλεια η Ποντική. Το πρώτο λιμάνι του Πόντου, η τελευταία πόλη του μυθικού Ηρακλή. Με υποδέχεται η μυρωδιά του καμένου σίδερου. Η Ηράκλεια ήταν σημαντική στην αυσιπλοεία, ήταν ένα από τα λίγα σημεία του Δυτικού Πόντου κατάλληλα για ελιμενισμό. Η ναυτική παράδοση επιβιώνει μαζί με τη σύγχρονη χαλιβουργία. 82.840 μέτρα έκανα ήδη σήμερα και στα τελευταία από αυτά είχα παρέα. Ανεβοκατεβαίνω πράσινα βουνά, χωριουδάκια φυτρώνουν εκεί που δεν τα περιμένεις και σπίτια με κτήματα και κήπους και αγελάδες που βόσκουν παντού το πλούσιο χορτάρι.